Yeah.
Yeah.
Don't.
So
Προσκομεν. Τάντε λέγει Κύριος, πάντα τα έθνη συνήχθησαν άμα και συναχθήσονται άρχοντες εξ αυτών. Τις αναγγελεί ταύτα, είτε εξ αρχής τις ακουστά ποιήσει ημί. Αγαγεύσαν τους μάρτυρας αυτών και δικαιωθήτουσαν και υπάτουσαν αληθή. Γίνεστε μη μάρτυρες και εγώ μάρτης, λέγει Κύριος ο Θεός, και ο πες όρεξεν εξάμει, είναι αγνώτε και πιστέψετε και συνείτε ότι εγώ είμαι. Έμπροσθέ μου ούτε γίνε το άλλος Θεός και με τεμέ ούτε έστε. Εγώ ο Θεός και ούτε έστε πάνεξ εμού ο σώζα. Εγώ ανήγγυλα και έσωσα, ονείδησα και ούτε είναι εμήν Θεός ανώτριος. Εμείς εμή μάρτυρες, και εγώ Κύριος ο Θεός. Έτσι απαρχής εγώ είμαι και ουκές είναι εκ των χειρών μου εξερούδερος. Ποιήσω και τι σ' αποστρέψει αυτό. Ούτω λέγει Κύριος ο Θεός, ο λυτρούμενος ημάς, ο Άγιος Ισραήλ. Σοφία Σολομόντος το ανάγνωσμα. Δικαίων ψυχέ Κύριε Θεού και ουδιάψετε αυτόν βάσανας. Έδωξαν οφθαλμοί αφρόνων τεθνάνε και λογίστη κάλυψης η έξοδος αυτών και για θυμών πορεία σύντριμα η δέη συν εν ειρήνη. Και γάλλεν όψη ανθρώπων εάν κολαστώσει η ελπής αυτών Αθανασίας πλήρης. Κι ολίγα απελευθέντες μεγάλο ευεργετηθήσονται ότι ο Θεός επλήρωσε αυτούς και έβρεν αυτούς αξίουσε αυτού. Ως χρυσόν έχουν ευκαιρία δοκίμασεν αυτούς κι ως ολοκαύτωμα θυσίας προσεδέξα το αυτούς. Και εν καιρό επισκοπής αυτού τον ανάψουσι κι ως πινθύρες εν καλάβη διαδρομούνται. Κρινούσιν έθνη και κρατήσουσι λαόν και βασιλεύσει αυτόν Κύριος εις τους αιώνας. Είμαι πειθόντος επ' αυτόν συνήσουσιν αλήθεια και η πιστή εν αγάπη προσμενούσιν αυτόν ότι χάρις και έλεος εν τη σωσής αυτού και επισκοπή εν της εκλεκτής αυτού. Σοφία Σολομόντος το ανάγνωσμα. Σοφία δίκαιη στον αιώνα ζώση και εν Κυρίω μισθός αυτόν και φροντίς αυτόν παραϋψίστον. Δια τούτον ύψονται το βασίλειον της ευπρεπίας και το διάδειγμα του κάρους εκ χειρός Κυρίου, ότι την δεξιά σκεπάσει αυτούς και το βραχύρι υπέσπιει αυτός. Λείψετε παροπλίαν των ζήνων αυτού και οπλοποιήσει την κτήση της άμυναν εχθρών. Ενδύσετε θώρακα δικαιοσύνη και περιθύσετε
υπόκριτον. Λείψε μια σπίδα κατά μάχητον οσιότητα. Οξυνίδη απότομον οργύνης ρομφέα. Συνεκπολεμήσει δε αυτό κόσμος επί τους παράφων μας. Πορεύσονται εύστοχοι πολίτες αστραπών και σ' από ευκύκλου τόξου των εφών επισκοπών αλλούνται και εκ πετρομών τιμού πλήρης ρυφίσονται χάρδε. Αγανακτήσει κατά αυτόν είδον θαλάσσι. Ποταμίδες συγκλήσου συναποτόφας. Αντιστήσεται αυτής πνεύμα δυνάμεως και ο λέλαος εκλυκμίσει αυτούς και ρημώσει πάσαν την γήν ανομία και κακοπραγία περιτρέψει θρόνου δυναστών. Ακούσατε ουν βασιλείς και σύνετε, μάθετε δικαστέ περά των οικείς, ενωτήσαστε οι κρατούντες πλήθους και οι γαμπρομένοι επί όχλης εκνών, ότι εδόθη η παρατηρίου η κράτης η σημείν και η δυναστεία παραϊψής του. Ευλογητός η δέσποτα συνέτησόν με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός
δώσει Άγιο φωτισόμεν τη δικαιωμασή σου. Κύριε, τα λεώσει στον αιώνα τα έργα των χειρών σου μη παρήγης. Σύ πρέπει ένος, σύ πρέπει ύμνος, σύ δόξα πρέπει του Πατρί και του Υιό και του Αγίου Πνεύματι. Νύν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Διώσομαι την εσπερνήν δέησιν ημών Thank you.
Άγια Ευλάβεια, ο χριστιανικός κόσμος εορτάζει σήμερα την μνήμη της Αγίας ως ο Παρθενομάρτυρος Παρασκευής. Την μνήμη της αγνής εκείνης κόρης που προϊόν της θερμής προσευχής των γονέων της απεδείχθη αξία ουχή μόνον του χριστιανικού της ονόματος αλλά και της χάριτος του Θεού. Την πορεία της ζωής πέραν του φυσικού ηλίου την φωτίζουν μιλιάδες άλλων ηλίων που με την δύναμη του φωτός των διαλύουν τα πνευματικά σκοτάδια, τα σκοτάδια εκείνα που φέρουν τον άνθρωπο στην πτώση και την παρεκτροπή. Ένας τέτοιος ήλιος πνευματικός με μεγάλη ένταση φωτός υπήρξε και σήμερα εορταζομένη ως ο Παρθενομάρτης Παρασκευή. Ολόκληρος η ζωή της ήταν ζωή πνευματικής ακτινοβολίας και δράσεως, συνεχούς προσπαθίας και αγάπης. Ερκιστήσα καθ' ολοκληρία από τις θείες παροχές και το ζωντανό παράδειγμα των ηρώων και μαρτύρων της εγνωρίστη από της πρώτης ηλικίας με τον λυτρωτή μας Χριστό. Και η γνωριμία αυτή την έφερε ολοταχώς στην πορεία του Γολγοθά. Τίποτε εκ των πραγμάτων της ζωής δεν στάθηκε ικανό να της ανακόψει την πορεία προς τα άνω. Ούτε ηλικία, ούτε αξιώματα, ούτε πλούτη, ούτε πλήθη βασιλικών υποσχέσεων. Έμεινε ακλόνητη στην πίστη, ατρόμητη στα σαπηλάς, πρόθυμη στη θυσία. Στη ζωή της δεν έβλεπε τίποτε άλλο ή μη μόνο των Χριστών και το καθήκον της προς τους ελαχίστους αδελφούς του Χριστού. Διήρχε το νυχθημερών πόλης και κόμμας και έφερε εις τους ενσκότικες σκιά θανάτου καθημένους το χαρμόσυνο μήνυμα της σωτηρίας. Παντού μετέδιδε
Οι πονεμένοι θαρσίτε, ο Κύριος της ζωής και του θανάτου σας αναμένει, ακολουθήσατε τα βήματά του. Και προσήρχον το κάτω από την σημαία του Χριστού. Όχι μόνο η εχμάλωτη του πόνου, των δοκιμασιών και των στερήσεων, αλλά και οι ερευνητές της αληθείας. Η 25χρονη Ήτο, η Ιωσιοπαρθενοβά της Παρασκευή, όταν είχε ακούσει τη μεγάλη θύελα μέσα στην ρωμαϊκή θάλασσα, ο Αυτοκράτορ, οργιστής δια την τολμηρά ενέργεια της Παρθένου Παρασκευής, διέταξε την βιαία ενώπιον του προσαγωγή. Το κάλος όμως και η σοφία της Παρασκευής τον συνεκίνησαν τόσο, ώστε αντί να χρησιμοποιήσει την οργή και τις απειλές, εχρησιμοποίησε τα παρακλήσεις. Δεν εγνώριζε ο Αυτοκράτορ ότι εκείνος που γνωρίζεται με τον Χριστό τίποτε δεν στέκεται ικανό να τον απομακρύνει από αυτό. Η πίστηση στον Χριστό δίδει έγκλινη στα σαμπηλάς και στα μαρτύρια και τα καθιστά περισσότερο προσφυλή από τις δόξες και τα αξιώματα. Η Ιωσιοπαρθενοβά της Παρασκευή ακολούθησε αγόρκιστα το μαρτύριο του θανάτου και χάραξε δι' αυτού ανεξίτηλα τα βήματα για όλους τους επερχομένους χριστιανούς. Όλοι μας έχουμε μπροστά μας το παράδειγμα της, την φωτεινή της πορεία. Συμμορφούμε θα άραγε προς αυτό την στιγμή αυτή που προσερχόμεθα για να ασπαστούμε την Αγία εικόνα της. Σκεφτήκαμε καθόλου τι έκαμε εκείνη για την σωτηρία της και τι κάνουμε εμείς δια την ειδική μας σωτηρία. Ασφαλώς όχι. Εκείνη χάρη της πίστεως εις Χριστώ απεποιήθη τις δόξες και τα αξιώματα και εμείς χάρη της δόξης και των αξιωμάτων αποποιούμεθα την εις Χριστών πίστη.
νυχθημερών γονίζεται δια την σωτηρία της ψυχής. Και εμείς νυχθημερών αγωνιζόμεθα δια την απώλεια της ψυχής. Εκείνη χάριν των πασχόντων και δοκιμαζομένων εξεπίσε ολόκληρον την περιουσία της. Και εμείς χάριν της περιουσίας μας εκποιούμε δια της εκμεταλλεύσεως τους πάσχοντας και δοκιμαζομένους. Εκείνη έκαμε τα πάντα δια να απογειωθεί και να κερδίσει τον ουρανό. Και εμείς κάνουμε τα πάντα δια να προσγειωθούμε και δια να χάσουμε τον ουρανό. Εκείνη τέλος, χάριν του Χριστού, ειρνήθη τα του κόσμου. Και εμείς, χάριν τον του κόσμου, αρνούμεθα τον Χριστό. Ευσεβείς προσκυνείτε. Είναι καιρός να αφυπνιστούμε. Είναι ανάγκη να γνωρίσουμε τους μεγίστους κινδύνους που διατρέχει η ζωή μας. Είναι ανάγκη να στραφούμε προς τον άρχοντα και εξουσιαστή του κόσμου, τον Χριστό. Η στροφή μας είναι εύκολη. Ιωσή ο Παρθενομάρτης Παρασκευή μας έδειξε τον τρόπο λόγης και έργης. Ας στραφούμε προς αυτήν και ας την παρακαλέσουμε όπως δια της θεραπευτικής της δυνάμεως εθεράπευσε τους οφθαλμούς του Αυτοκράτορος, έτσι και δια της θαυματουργικής ενεργίας της θεραπεύσει τους οφθαλμούς της ψυχής μας και μας φέρει υγιείς εις τον Χριστό. Το ιατρείο της είναι πάντοτε ανοιχτό και κάθε εξέταση προσφέρεται δωρεάν. Ας προσέλθουμε σε αυτό και ας την παρακαλέσουμε να μας θεραπεύσει τους οφθαλμούς της ψυχής και να μας φέρει υγιείς εις τον Χριστό. Αμήν.
Ταξιράν θαλασσάν και αέρα του Φιλοχρίστου ημών στρατού. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον. Και τη δεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, διαφυλάξεως και αφέσεως των αμαρτιών,
των δούλων του Θεού πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και βρισκομένων εν τη πόλη και εν ορία ταύτη, των ενωρητών επιτρόπων, συνδρομητών, αφιερωτών, δωρητών, ανακαινιστών του ήρωναου του Θεού και των δούλων του Θεού, των προσφερόντων την ίδωρα ταύτα, υγείας και σφτηρίας και βοηθείας πέρα αυτών υπομέν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιθεώμεθα και υπέρ του διαφυλακτήνε την Αγίαν Εκκλησίαν, πόλη και ενωρίαν τάφη και πάσα πόλη και χωράν, απορρίσουν οι πολιμούς σου κτάπων σου, κοινός, μαγεράς, συνδρομής, αλλοφύλων ελληνικού πολέμου και σπίτου θανάτου, υπερβλήρια δεθνή και ευνιάρα του γενέστε, των αγαθών και φιλάνθρωπων θεών ημών του αποστρέψει και διασκεδά σε πάσαν οργή και νόση την καθημών κινουμένη, χαιρίσαστε ημάς, εκ της επικειμένης δικαίας του αρνείς και ελέησε ημάς. Πάντως των Αγίων, επρόδεκτον πίσω τη δέηση ημών,
Δόνισε ημί την άπεσο παρά των άντρων ημών, και έπα τον ημάζον της σκέψον των ρίκων σου, αποδίωξον αφημών πάντα εχθρών και πολέμιων, κίνευσον ημών την ζωή και ελέησον ημάζον τον κόσμον σου, και σώσοντας δικάσιμον, ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Yeah.
οι οφθαλμοί μου σωτηριώνς, ο ετοίμας και τα πρόσωπον πάντων των λαών, ως αποκάλυψην εθνών και δόξαν λαού σου Ισραήλ. Τις πολλά έτη μέσουγα, Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος Θάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος Θάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος Θάνατος ελέησον ημάς, δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, και νυν και ει και εις τους αιώνας, τον αιώνανι Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κυριλάς αμαρτίες ημών δεύτερος ως τον Ιεσμή, Άγιε τις ευκαιρίες τας ταινίες ημών έλεγε τον Αγώσ. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, και νυν και ει και εις τους αιώνας, τον αιώνανι, Πάτερ ημών, ο ετής ουρανής, αγιεσπιτώ το όνομά σου, ετέτω η βασιλεία σου, και η θείδωτε ημάς σου, ως εν ουρανών και επί της γης, τον άρτον ημών των εμπλούσιων δώσιν ημίς σήμερον, κάπες ημίν το οφειλήματα ημών, ως και ημίς αφίεμε τους οφέλτες ημών, και εμείς ενέχεις ημάς εις πειρασμών, αλλά εις ημάς από του Πονηρού. Ο Χριστούες Κύριε Βασιλεία, δόξα
εσύ ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα σοι, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναθράφου και Παναγίας του Μητρός, δυνάμιου τιμίου και ζώπιου σταυρού, προστασίες των τιμινοπουρανίων θεοδυνάμενων σωμάτων, οικεσίες του τιμίων όξου προφήτου προδρόμου και βάπτιστου του Ιωάννου, των Αγίων Ενόξων και Παναφήμων Αποστόλων, των Οσίων και Θεόφορων Πατερημών των Ενασκήσεων από τους Άγιων, των Αγίων Ενόξων και Παναγίων των Μαρτύρων, Yeah.